Ποτέ δεν αναρωτηθήκατε γιατί, σε ορισμένες στιγμές της ζωής, φαίνεται ότι ζείτε σε μια διαφορετική συχνότητα από τους ανθρώπους γύρω σας? Έχετε νιώσει ποτέ μια βαθιά αναταραχή που δεν μπορείτε να εξηγήσετε, σαν κάτι μεγαλύτερο να σας καλεί με έναν τρόπο που μόνο το πνεύμα σας μπορεί να αποκρυπτογραφήσει? Ίσως να έχετε νιώσει αυτή την αίσθηση ότι δεν ανήκετε πλήρως σε αυτόν τον κόσμο, ακόμη και όταν είστε περιτριγυρισμένοι από φίλους και οικογένεια που αγαπάτε. Αν έχετε νιώσει ποτέ κάτι τέτοιο, θέλω να δώσετε μεγάλη προσοχή σε αυτό που πρόκειται να μοιραστώ, γιατί αυτό που πρόκειται να αποκαλύψω μπορεί να φωτίσει όλο το μονοπάτι που έχετε διανύσει μέχρι τώρα. Υπάρχει ένα πνευματικό μυστήριο που λίγοι κατανοούν, μια αλήθεια που πολλοί αναζητούν, αλλά παραμένει κρυμμένη από αυτά τα μάτια που δεν έχουν αφυπνιστεί για αυτήν. Αυτή η αλήθεια είναι κρυμμένη στους αγώνες σας, στις πόρτες που φαίνεται να κλείνουν μπροστά σας, στις απορρίψεις που έχετε υποστεί, στις εσωτερικές μάχες που αντιμετωπίζετε όταν όλοι γύρω σας φαίνονται ικανοποιημένοι με μια κοινή ύπαρξη. Στα δάκρυά σας που χύνονται τα μεσάνυχτα υπάρχει ένας θεϊκός κώδικας που περιμένει να αποκρυπτογραφηθεί. Μην φύγετε από αυτό το μήνυμα χωρίς να κατανοήσετε τι θέλει να σας αποκαλύψει ο Θεός σήμερα. Υπάρχει ένας λόγος για κάθε πληγή στην ψυχή σας. Ο Απόστολος Παύλος, γράφοντας υποθεϊκή έμπνευση, μας παρουσιάζει μια υπερβατική αλήθεια στην επιστολή προς τους Εφεσίους 1 και 4. Όπως μας εξέλεξε μέσα σε Αυτόν πριν από τη δημιουργία του κόσμου, για να είμαστε άγιοι και άμεμπτοι μπροστά Του με αγάπη. Σκεφτείτε αυτό για μια στιγμή. Πριν εμφανιστούν τα βουνά, πριν γεμίσουν οι ωκεανοί τα βάθη τους, πριν λάμψει το πρώτο αστέρι στον ουρανό, το όνομά σας ήταν ήδη χαραγμένο στην καρδιά του Θεού. Δεν είστε ένα κοσμικό ατύχημα. Δεν είστε μια βιολογική σύμπτωση. Είστε το αποτέλεσμα μιας θεϊκής επιλογής. Αυτή η θεϊκή επιλογή αφήνει σημάδια στη ζωή σας. Σημάδια που συχνά εκδηλώνονται ως πληγές. Αυτό είναι ο λόγος που νιώθετε αυτό που νιώθετε. Αυτό είναι ο λόγος που μεταφέρετε αυτό το ανεξήγητο βάρος, αυτή την αίσθηση ότι υπάρχει κάτι περισσότερο, αυτή την δυσαρέσκεια με το συνηθισμένο. Αυτά είναι τα αποτυπώματα του Θεού στην ψυχή σας. Ο κόσμος μπορεί να το αποκαλεί δυσαρμοστία. Η ψυχολογία μπορεί να το χαρακτηρίσει ως υπαρξιακή αναταραχή. Αλλά η πνευματική αλήθεια είναι βαθύτερη. Αυτό που νιώθετε είναι η αόρατη σφραγίδα αυτού που έχει διαχωριστεί για έναν αιώνιο σκοπό. Παραμείνετε μέχρι το τέλος αυτού του μηνύματος, γιατί αυτό που μοιράζομαι μπορεί να μεταμορφώσει την κατανόησή σας για κάθε απόρριψη που έχετε υποστεί, για κάθε πόρτα που έχει κλείσει, για κάθε σχέση που έχει σπάσει. Υπάρχει ένας σκοπός πίσω από κάθε δάκρυ που έχετε χύσει. Ακόμα και όταν όλα φαίνονται χαμένα, όταν το σκοτάδι είναι τόσο πυκνό που δύσκολα μπορείτε να δείτε το χέρι σας μπροστά στα μάτια σας, ξέρετε ότι δεν υπάρχει σκοτάδι που να μπορεί να σβήσει τη φλόγα της θεϊκής επιλογής. Θυμάμαι την ιστορία του Ιωσήφ, αυτού του νεαρού, με όνειρα τόσο μεγάλα που η ίδια του η οικογένεια δεν μπορούσε να τα κατανοήσει. Στη Γένεση 37 βλέπουμε πως τα ίδια του τα αδέλφια τον πούλησαν ως σκλάβο, κινούμενα από ζήλια για την ειδική εύνοια που του έδειχνε ο πατέρας του. Μπορούμε να φανταστούμε τον Ιωσήφ στο βάθος του πηγαδιού, κοιτάζοντας προς τα πάνω και βλέποντας τα πρόσωπα των ίδιων του των αδελφών να σχεδιάζουν την καταστροφή του. Μπορούμε να νιώσουμε τον τρόμο στην καρδιά του όταν πωλήθηκε σε Μιδιανίτες εμπόρους, δεμένος και μεταφερόμενος σε μια ξένη γη όπου δεν γνώριζε κανέναν, δεν μιλούσε τη γλώσσα, δεν είχε δικαιώματα ούτε αξιοπρέπεια. Ο Ιωσήφ θα μπορούσε να ρωτήσει «Γιατί εγώ, Κύριε, τι έκανα για να αξίζω αυτό?» Τα όνειρά του φαίνονταν μια σκληρή ηρωνία μπροστά στην πραγματικότητα του να είναι σκλάβος σε ξένη γη. Αλλά αυτό που ο Ιωσήφ δεν μπορούσε να δει εκείνη τη στιγμή
ήταν ότι κάθε απόρριψη, κάθε αδικία, κάθε κλειστή πόρτα στην πραγματικότητα άνοιγε το δρόμο για την εκπλήρωση του σκοπού του Θεού. Ακόμα και όταν κατηγορήθηκε ψευδός από τη γυναίκα του Πετεφρή και ρίχτηκε άδικα στη φυλακή, ακόμη και σε αυτήν την βαθιά κοιλάδα, η θεϊκή επιλογή πάνω στη ζωή του δεν ακυρώθηκε. Ακούτε αυτό? Η επιλογή του Θεού πάνω στη ζωή σας δεν εξαρτάται από τις τρέχουσες συνθήκες σας, δεν ακυρώνεται από τις αποτυχίες σου, δεν ανακαλείται από τις πτώσεις σου. Η Θεία Επιλογή είναι ανακλητή, όπως δηλώνει ο Παύλος στη Ρωμαίους 11:29. Διότι τα χαρίσματα και η κλήση του Θεού είναι ανακλητά. Όταν ο Θεός τοποθετεί το χέρι του πάνω σου, δεν είναι ένα πείραμα, δεν είναι μια δοκιμή, δεν είναι κάτι προσωρινό. Είναι ένα αιώνιο διάταγμα. Μπορεί τώρα να αντιμετωπίζεις το δικό σου λάκκο, μπορεί να ζεις στη δική σου αιγυπτιακή φυλακή, μπορεί να νιώθεις προδομένος, εγκαταλειμμένος, ξεχασμένος. Θέλω να ξέρεις ότι το γεγονός ότι διαβάζεις αυτές τις λέξεις δεν είναι σύμπτωση. Υπάρχει ένας σκοπός πίσω από κάθε δάκρυ που έχεις χύσει. Αυτός ο πόνος έχει μια σημασία. Αυτός ο χωρισμός έχει έναν λόγο. Αυτή η εσωτερική σύγκρουση είναι το σημάδι ότι έχεις επιλεγεί. Η Θεία Επιλογή σπάνια εκδηλώνεται ως ένας δρόμος με τριαντάφυλλα. Αντίθετα, συχνά αποκαλύπτεται ως ένας δρόμος με αγκάθια. Ο ίδιος ο Ιησούς είπε στο Ιωάννη 15:19 «Αν ήσασταν από τον κόσμο, ο κόσμος θα αγαπούσε τα δικά του, επειδή όμως δεν είστε από τον κόσμο, αλλά εγώ σας επέλεξα από τον κόσμο, γι' αυτό ο κόσμος σας μισεί». Σημείωσε καλά τι λέει ο δάσκαλος. Το να είσαι επιλεγμένος σημαίνει να είσαι χωρισμένος, και το να είσαι χωρισμένος σημαίνει να αντιμετωπίζεις την αντίσταση από αυτό από το οποίο έχεις χωριστεί. Αυτή είναι μια πνευματική αλήθεια που πάει ενάντια σε κάθε ανθρώπινη λογική. Στη κουλτούρα μας, το να είσαι επιλεγμένος συνήθως σημαίνει προνόμιο, άνεση, πλεονέκτημα. Σκεφτόμαστε το να επιλέγονται για μια προαγωγή, για ένα βραβείο, για μια τιμητική θέση. Αλλά στη Βασιλεία του Θεού, το να είσαι επιλεγμένος συχνά σημαίνει να είσαι χωρισμένος για δυσκολίες που άλλοι δεν θα αντιμετωπίσουν, για μάχες που άλλοι δεν θα πολεμήσουν, για πόνους που άλλοι δεν θα νιώσουν. Ο Μωυσής επιλέχθηκε από τον Θεό μέσα από μια φλεγόμενη βάτο στην έρημο, αλλά αυτή η επιλογή δεν τον οδήγησε αμέσως σε έναν θρόνο δόξας. Τον οδήγησε πίσω στην Αίγυπτο, από όπου είχε φύγει για να αντιμετωπίσει τον πιο ισχυρό άνθρωπο του κόσμου εκείνη την εποχή. Τον οδήγησε να αντιμετωπίσει απόρριψη όχι μόνο από τους Αιγύπτιους που τον έβλεπαν ως μία απειλή, αλλά και από τους ίδιους τους Ισραηλίτες που συχνά γόγγιζαν εναντίον του. Στο Έξοδο 17:4 ο Μωυσής φωνάζει στο Θεό «Τι να κάνω με αυτόν το λαό, λίγο ακόμα και θα με λιθοβολήσουν». Μπορείς να νιώσεις το βάρος αυτών των λέξεων «λίγο ακόμα και θα με λιθοβολήσουν». Ο Μωυσής αντιμετώπιζε την πιθανότητα να σκοτωθεί από τους ίδιους ανθρώπους που είχε κληθεί να ελευθερώσει. Πόσο συχνά εκείνοι που επιλέγονται από τον Θεό αντιμετωπίζουν ακατανόητο και απόρριψη από αυτούς στους οποίους είχαν σταλεί για να βοηθήσουν. Πόσες φορές έχεις νιώσει απορριφθείς από αυτούς που έπρεπε να ευλογήσεις. Ο Δαβίδ, ο άνθρωπος κατά την καρδία του Θεού, χρήστηκε από τον προφήτη Σαμουήλ για να γίνει βασιλιάς όταν ήταν ακόμα ένας νεαρός ποιμένας προβάτων. Αλλά αυτή η χρήση δεν τον οδήγησε απευθείας στον θρόνο. Τον οδήγησε σε ένα μακρύ ταξίδι φυγών και καταδιώξεων, ζώντας σε σπήλαια, κυνηγημένος σαν ζώο από τον βασιλιά Σαούλ, τον ίδιο άνθρωπο στον οποίο υπηρετούσε πιστά. Σε μία από τις πιο οδυνηρές στιγμές της ζωής του, ο Δαβίδ γράφει στο Ψαλμό 55:12-14 «Διότι δεν είναι εχθρός που με εξουθενώνει, αν ήταν θα το ανεχόμουν, ούτε είναι αυτός που με μισεί και υψώνεται εναντίον μου, αν ήταν θα κρυβόμουν από αυτόν. Αλλά εσύ, ο ίσος μου, ο σύντροφος,
μου και ο οικείος μου φίλος. Μαζί μοιραζόμασταν γλυκές συμβουλές και μαζί περπατούσαμε στο ναό του Θεού. Ο πόνος της προδοσίας, ειδικά όταν έρχεται από αυτούς που θεωρούμε στενούς φίλους, είναι ένας από τους πιο οξύς που μπορούμε να βιώσουμε. Και ωστόσο αυτή είναι συχνά η εμπειρία εκείνων που επιλέγει ο Θεός. Ο ίδιος ο Ιησούς προδόθηκε από τον Ιούδα, έναν από τους πιο κοντινούς μαθητές του, κάποιον που μοιραζόταν τα γεύματά του, άκουγε τις πιο οικείες διδαχές του, μαρτυρούσε τα πιο εξαιρετικά θαύματά του. Μπορεί να βιώνεις αυτόν τον ίδιο πόνο τώρα. Μπορεί να νιώθεις προδομένος από κάποιον στον οποίο εμπιστευόσουν. Μπορεί να νιώθεις εγκαταλειμμένος από αυτούς που θα έπρεπε να είναι στο πλευρό σου. Μην φεύγεις από αυτό το μήνυμα χωρίς να καταλάβεις ότι αυτός ο πόνος μπορεί να είναι το πιο ξεκάθαρο σημάδι ότι έχεις επιλεγεί για έναν σκοπό που υπερβαίνει τις κοινές ανθρώπινες σχέσεις. Υπάρχει ένας σκοπός πίσω από κάθε δάκρυ που έχεις χύσει. Ο Απόστολος Παύλος, γνωστός προηγουμένως ως Σαύλος από την Ταρσό, ήταν ένας άνθρωπος με επιρροή και δύναμη, σεβαστός μεταξύ των θρησκευτικών ηγετών της εποχής του. Αλλά όταν συνάντησε το Χριστό στο δρόμο για τη Δαμασκό και επιλέχθηκε ως Απόστολος των Εθνών, η ζωή του μετατράπηκε σε μια σειρά δυσκολιών που οι περισσότεροι από εμάς θα δυσκολευόμασταν να αντέξουμε. Στη Β' Κορινθίους 11:23-28 περιγράφει την εμπειρία του. Είναι υπηρέτες του Χριστού. Μιλώ σαν να μην έχω τα λογικά μου, εγώ περισσότερο. Σε κόπους πολύ περισσότερο. Σε φυλακές πολύ περισσότερο. Σε μαστιγώσεις χωρίς μέτρο. Σε κινδύνους θανάτου πολλές φορές. 5 φορές έλαβα από τους Ιουδαίους 39 μαστιγώσεις. 3 φορές μαστιγώθηκα με ράβδους. 1 φορά λιθοβολήθηκα. 3 φορές υπέστησα ναυάγιο. 1 νύχτα και 1 μέρα πέρασα στο βυθό. Σε ταξίδια πολλές φορές. Σε κινδύνους ποταμών, σε κινδύνους ληστών, σε κινδύνους από το έθνος μου, σε κινδύνους από τα έθνη, σε κινδύνους στην πόλη, σε κινδύνους στην έρημο, σε κινδύνους στη θάλασσα, σε κινδύνους μεταξύ ψευδών αδελφών, σε κόπους και κούραση, σε αγρυπνίες πολλές φορές, σε πείνα και δίψα, σε νηστείες πολλές φορές, σε ψύχος και γυμνότητα. Πέρα από τα εξωτερικά πράγματα υπάρχει αυτό που με πιέζει καθημερινά, ημέριμνα για όλες τις εκκλησίες. Αυτή δεν είναι η περιγραφή μιας ζωής άνεσης και προνομίων. Είναι η μαρτυρία κάποιου που κατάλαβε ότι το να επιλεγείς από τον Θεό σημαίνει να χωριστείς για ένα ταξίδι πόνου με σκοπό. Ο Παύλος όχι μόνο αποδέχτηκε αυτό το μονοπάτι, αλλά το αγκαλιάστηκε με μια αδιαπραγμάτευτη πεποίθηση ότι άξιζε τον κόπο. Στις Φιλιππισίους 3:8 δηλώνει «Αλλά και θεωρώ όλα ως ζημία εξαιτίας της υπερβολικής αξίας της γνώσης του Χριστού Ιησού, του Κυρίου μου, για τον οποίο έχω χάσει όλα και τα θεωρώ ως σκουπίδια, για να κερδίσω τον Χριστό». Ακούς αυτό. Ο Παύλος θεωρούσε όλα τα προηγούμενα επιτεύγματά του, όλο το καθεστώς του, όλη τη γνώση του, όλη την επιρροή του ως σκουπίδια, κυριολεκτικά σκουπίδια, σε σύγκριση με το προνόμιο να γνωρίζει τον Χριστό και να επιλεγεί από Αυτόν. Αυτή είναι η οπτική κάποιου που κοίταξε πέρα από τις προσωρινές συνθήκες και κατέλαβε την αιώνια όραση που συνοδεύει τη Θεία Επιλογή. Όταν αρχίζεις να καταλαβαίνεις ότι έχεις επιλεγεί από τον Θεό, η οπτική σου για τον πόνο αλλάζει ριζικά. Αυτό που προηγουμένως φαινόταν απλώς άσκοπος πόνος, τώρα αποκαλύπτεται ως μέρος μιας διαδικασίας προετοιμασίας. Αυτό που προηγουμένως φαινόταν απλώς επώδυνη απόρριψη, τώρα εμφανίζεται ως απαραίτητη απομάκρυνση. Αυτό που προηγουμένως φαινόταν απλώς καταστροφική εσωτερική σύγκρουση, τώρα εκδηλώνεται ως η γέννηση κάτι νέου μέσα σου. Ο Ισαΐας 48:10 μας λέει «Ιδού σε εξημέρωσα, αλλά όχι όπως το ασίμι σε δοκίμασα στην καμίνη της θλίψης». Η καμίνη της θλίψης δεν είναι ένα ευχάριστο μέρος. Είναι ζεστό, πνιγητικό, επώδυνο.
αλλά είναι επίσης ο τόπος όπου ο χρυσός χωρίζεται από τις ακαθαρσίες, όπου το πολύτιμο μέταλλο καθαρίζεται μέχρι να αντικατοπτρίζει την εικόνα αυτού που το παρατηρεί. Με τον ίδιο τρόπο, η θλίψη σου δεν είναι τυχαία γεγονότα χωρίς σκοπό. Είναι εργαλεία στα χέρια του Θείου Αγγιοπλάστη που σε διαμορφώνουν για να αντικατοπτρίζεις την εικόνα του με μεγαλύτερη σαφήνεια. Μείνε μέχρι το τέλος αυτού του μηνύματος, γιατί αυτό που μοιράζομαι μπορεί να μεταμορφώσει την κατανόησή σου για κάθε πρόκληση που αντιμετωπίζεις. Υπάρχει ένας σκοπός πίσω από κάθε δάκρυ που έχεις σχίσει, ακόμα και όταν όλα φαίνονται χαμένα. Όταν η φωτιά της καμίνου φαίνεται αβάσταχτη, όταν η πίεση απειλεί να σε σπάσει, ξέρε ότι ο Αγγιοπλάστης είναι προσεκτικός, ελέγχοντας προσεκτικά τη θερμοκρασία, παρατηρώντας τη διαδικασία του καθαρισμού με μάτια αγάπης. Ο Ιερεμίας 18:3-4 μας προσφέρει μια όμορφη εικονογράφηση αυτής της διαδικασίας. «Και κατέβηκα εις τον οίκον του κεραμέως και ιδού αυτός επίει έργων επί των τροχών. Και εσπάσθη το σκεύος το οποίον επίει ο κεραμεύς εξ του πυλού εν τη χειρή αυτού και επανέκαμψε και επίησεν εξ αυτού άλλο σκεύος, καθώς ήθελε να κάμει ο κεραμεύς». Σημειώστε ότι όταν το αγγείο χάλασε, ο Αγγιοπλάστης δεν πέταξε τον πυλό, δεν τον πέταξε ως άχρηστο. Ανταυτού τον ζύμωσε ξανά και άρχισε να τον ξαναπλάθει σε κάτι νέο, κάτι που φαινόταν καλό στα μάτια του. Είναι πιθανό να περνάτε αυτή τη στιγμή τη διαδικασία του ζυμώματος. Ίσως αισθάνεστε ότι ό,τι έχετε χτίσει καταραίει. Ίσως δομές που θεωρούσατε σταθερές να αποκαλύπτονται ρογμές. Ίσως σχέσεις που εκτιμούσατε να διαλύονται. Αυτή η διαδικασία του ξαναζυμώματος δεν είναι ευχάριστη. Είναι επώδυνη, είναι αποπροσανατολιστική, αλλά δεν είναι το τέλος. Είναι απλώς μέρος της διαδικασίας του Θείου Αγγιοπλάστη, προετοιμάζοντάς σας να γίνετε κάτι νέο, κάτι που φαίνεται καλό στα μάτια του. Τάιτες είναι ο προφήτης Αβακούμ, αντιμετώπισε καιρούς μεγάλης σύγχυσης και αγωνίας. Είδε την αδικία να ευημερεί και τους δικαίους να υποφέρουν. Ρώτησε το Θεό, γιατί μου δείχνεις την αδικία και με κάνεις να βλέπω την καταπίεση? Η καταστροφή και η βία είναι μπροστά μου. Υπάρχουν διαμάχες και η διαφωνία ξεσπά. Αβακούμ 1:3. Αυτή είναι η ερώτηση κάποιου που δεν μπορεί να συμφιλιώσει την πίστη του σε έναν δίκαιο Θεό με την άδικη πραγματικότητα που παρατηρεί γύρω του. Έχετε νιώσει ποτέ έτσι? Έχετε κοιτάξει τις συνθήκες της ζωής σας και σκεφτήκατε, αν ο Θεός με έχει πραγματικά επιλέξει, γιατί αντιμετωπίζω τόση αντίσταση? Αν ο Θεός με αγαπά πραγματικά, γιατί επιτρέπει να υποφέρω έτσι? Αν ο Θεός έχει πραγματικά ένα σκοπό για μένα, γιατί φαίνεται ότι περπατάω σε κύκλους στην έρημο? Αυτές είναι νόμιμες ερωτήσεις. Είναι οι ερωτήσεις μιας ειλικρινούς καρδιάς που επιδιώκει να κατανοήσει τους δρόμους του Θεού. Και ο Θεός δεν προσβάλλεται από αυτές τις ερωτήσεις. Στην πραγματικότητα απαντά στον Αβακούμ με μία από τις πιο ισχυρές υποσχέσεις της Γραφής. Στο Αβακούμ 2:2-3. Τότε ο Κύριος μου απάντησε και είπε, γράψε την όραση, σκάλισε την σε πλάκες, ώστε να μπορεί να τη διαβάσει ακόμη και αυτός που περνά τρέχοντας. Γιατί η όραση περιμένει ακόμα να εκπληρωθεί στον καθορισμένο καιρό, αλλά βιάζεται προς το τέλος και δεν θα αποτύχει. Αν αργήσει, περίμενε. Γιατί σίγουρα θα έρθει, δεν θα αργήσει. Υπάρχουν 3 κρίσιμα στοιχεία σε αυτήν την θεϊκή απάντηση που θέλω να κατανοήσετε. Πρώτον, γράψε την όραση. Ο Θεός όχι μόνο έχει ένα σκοπό για τη ζωή σας, θέλει να γνωρίζετε αυτόν τον σκοπό. Θέλει να έχετε σαφήνεια για την κλίση που έχει τοποθετήσει στην καρδιά σας. Θέλει να σκαλίσετε αυτή την όραση τόσο βαθιά στο είναι σας, ώστε να γίνει ο προσανατολισμός που καθοδηγεί όλες τις αποφάσεις σας, ακόμη και στις πιο δύσκολες στιγμές. Δεύτερον, ώστε να μπορεί να τη διαβάσει ακόμη και αυτός που περνά τρέχοντας. Η όραση που έχει ο Θεός για τη ζωή σας δεν είναι μόνο για το προσωπικό σας όφελος.
Είναι κάτι που θα επηρεάσει άλλους, θα εμπνεύσει άλλους, θα καθοδηγήσει άλλους. Όταν αγκαλιάσετε τη θεϊκή κλίση στη ζωή σας, γίνεστε ένας φάρος για αυτούς που είναι ακόμα στο σκοτάδι, ένας σταθμός για αυτούς που έχουν χάσει το δρόμο τους, μια επιβεβαίωση για αυτούς που είναι στο σωστό δρόμο. Τρίτον, αν αργήσει, περίμενε την, γιατί σίγουρα θα έρθει, δεν θα αργήσει. Υπάρχει καθορισμένος χρόνος για την εκπλήρωση του σκοπού του Θεού στη ζωή σας. Αυτός ο χρόνος σπάνια συμπίπτει με τις ανθρώπινες προσδοκίες μας. Συνήθως είναι μεγαλύτερος, πιο σύνθετος, πιο προκλητικός από ό,τι θα θέλαμε. Αλλά η υπόσχεση είναι ότι αν περιμένουμε με πίστη, σίγουρα θα δούμε την εκπλήρωση αυτού που ο Θεός υποσχέθηκε. Ο Ιωσήφ περίμενε 13 χρόνια από τα αρχικά του όνειρα μέχρι να γίνει κυβερνήτης της Αιγύπτου. Ο Μωυσής πέρασε 40 χρόνια στην έρημο πριν κληθεί μέσω της φλεγωμένης βάτου. Ο Δαβίδ περίμενε περίπου 15 χρόνια από τη χρήση του μέχρι τη στέψη του ως βασιλιά. Ο Παύλος πέρασε περίπου 3 χρόνια στην Αραβία πριν ξεκινήσει το αποστολικό του έργο. Ο χρόνος αναμονής δεν είναι χαμένος χρόνος. Είναι χρόνος προετοιμασίας. Είναι χρόνος σχηματισμού χαρακτήρα. Είναι χρόνος εμβάθυνσης ριζών. Ο ψαλμοδός μας λέει στο Ψαλμό 1:3 ότι αυτός που εφραίνεται στο νόμο του Κυρίου είναι σαν δέντρο φυτεμένο δίπλα σε ρεύματα νερών που δίνει τον καρπό του στον κατάλληλο καιρό και τα φύλλα του δεν μαραίνονται και ό,τι κάνει θα ευωδοθεί. Σημειώστε την έκφραση «στον κατάλληλο καιρό». Υπάρχει ένας χρόνος που έχει οριστεί από τον Θεό για την καρποφορία. Ένα δέντρο δεν μπορεί να βιαστεί να δώσει καρπούς πριν από τον καιρό του. Πρέπει να περάσει από τις εποχές, να αναπτύξει βαθιές ρίζες, να μεγαλώσει σε ύψος και δύναμη πριν μπορεί να υποστηρίξει το βάρος των καρπών. Με τον ίδιο τρόπο δεν μπορείτε να βιάσετε τη διαδικασία προετοιμασίας που ο Θεός πραγματοποιεί στη ζωή σας. Αυτό είναι ίσως ένα από τα πιο δύσκολα πράγματα να αποδεχτεί κανείς όταν πρόκειται για τη θεία επιλογή. Ο παράγοντας χρόνος. Ζούμε σε μια κουλτούρα άμεσης ικανοποίησης, όπου περιμένουμε άμεσα αποτελέσματα για τα πάντα. Αλλά η Βασιλεία του Θεού λειτουργεί σε μια διαφορετική κλίμακα χρόνου. Όπως μας υπενθυμίζει ο Πέτρος στη 2 Πέτρου 3:8, για τον Κύριο μια μέρα είναι σαν 1000 χρόνια και 1000 χρόνια είναι σαν μια μέρα. Αυτό δεν είναι μια άδεια για πνευματική τεμπελιά ή παθητικότητα. Είναι μια υπενθύμηση ότι ο Θεός εργάζεται σε μια κλίμακα που υπερβαίνει την περιορισμένη κατανόησή μας. Βλέπει το τέλος από την αρχή. Ξέρει κάθε εμπόδιο που θα αντιμετωπίσετε, κάθε πειρασμό που θα δοκιμάσει την πίστη σας, κάθε πληγή που θα απειλήσει να σας εκτρέψει από το δρόμο και σας προετοιμάζει όχι μόνο για την επόμενη πρόκληση, αλλά για όλες τις προκλήσεις που θα έρθουν κατά τη διάρκεια του ταξιδιού σας. Έχετε παρατηρήσει ποτέ πώς ένας αετός διδάσκει τα μικρά του να πετούν? Δεν ξεκινά με θεωρητικά μαθήματα για την αεροδυναμική. Δεν περιμένει μέχρι το μικρό να αισθάνεται πλήρως προετοιμασμένο. Σε ένα ορισμένο σημείο ο αετός απλά ενοχλεί τη φωλιά κάνοντας την άβολη για το μικρό. Όταν αυτό δεν είναι αρκετό, σπρώχνει το μικρό έξω από τη φωλιά, αναγκάζοντάς τον να ανοίξει τα φτερά του και να αντιμετωπίσει τον άνεμο. Αλλά, και αυτό είναι το κρίσιμο σημείο, ποτέ δεν εγκαταλείπει το μικρό. Πετάει κάτω από αυτό, έτοιμος να το πιάσει αν οι δυνάμεις του εξαντληθούν, έτοιμος να το υποστηρίξει μέχρι να αποκτήσει εμπιστοσύνη στα δικά του φτερά. Με τον ίδιο τρόπο, ο Θεός συχνά μας σπρώχνει σε καταστάσεις που μας φαίνονται πέρα από τις δυνατότητές μας. Ενοχλεί τις φωλιές μας που είναι άνετες. Μας τοποθετεί μπροστά σε προκλήσεις που μας φαίνονται αδύνατες, όχι επειδή θέλει να μας δει να αποτυγχάνουμε, αλλά επειδή θέλει να μας δει να πετάμε. Και κατά τη διάρκεια όλης αυτής της διαδικασίας είναι μαζί μας, κάτω από εμάς, δίπλα μας, μέσα μας, έτοιμος να μας υποστηρίξει όταν οι δυνάμεις μας εξαντληθούν.
όπως δήλωσε ο Μωυσής στους Ισραηλίτες στο Δευτερονόμιο 1:31. «Στην έρημο, όπου είδατε πως ο Κύριος, ο Θεός σας μετέφερε, όπως ένας άνθρωπος μεταφέρει το γιο του, σε όλο το δρόμο που περπατήσατε, μέχρι να φτάσετε σε αυτό το μέρος». Αυτή είναι η εικόνα ενός πατέρα που μεταφέρει το παιδί του όταν ο δρόμος γίνεται πολύ δύσκολος, όταν τα μικρά πόδια δεν μπορούν πλέον να κάνουν ένα βήμα μπροστά. Είναι η εικόνα ενός Θεού που όχι μόνο μας καλεί σε ένα δύσκολο ταξίδι, αλλά μας υποστηρίζει σε όλο το δρόμο. Μη φύγετε από αυτό το μήνυμα, χωρίς να καταλάβετε ότι ο ίδιος Θεός που επέτρεψε τους αγώνες σας είναι ο Θεός που υπόσχεται την υποστήριξή Του. Υπάρχει ένας σκοπός πίσω από κάθε δάκρυ που έχετε χύσει. Ακόμα και όταν όλα φαίνονται χαμένα, όταν οι δυνάμεις σας εξαντληθούν, όταν δεν μπορείτε να δείτε το επόμενο βήμα μπροστά, ξέρετε ότι οι αιώνιες αγκαλιές είναι κάτω από εσάς, όπως υποσχέθηκε στο Δευτερονόμιο 33:27. «Ο αιώνιος Θεός είναι η κατοικία σου και από κάτω σου είναι οι αιώνιες αγκαλιές». Μία από τις μεγαλύτερες μάχες που αντιμετωπίζουν εκείνοι που έχουν επιλεγεί από τον Θεό είναι η ένταση μεταξύ της ανθρώπινης απόρριψης και της θείας επιλογής. Ο Ιωσήφ απορρίφθηκε από τα αδέλφια του, αλλά επιλέχθηκε από τον Θεό. Ο Μωυσής απορρίφθηκε από τους Ισραηλίτες πολλές φορές, αλλά επιλέχθηκε από τον Θεό. Ο Δαβίδ απορρίφθηκε από τον ίδιο του τον πατέρα, όταν ο Σαμουήλ ήρθε να χρήσει έναν από τους γιους του Ιεσέ. Ο Ιεσέ δεν θεώρησε καν απαραίτητο να καλέσει τον Δαβίδ από το χωράφι, αλλά επιλέχθηκε από τον Θεό. Ο Ιησούς, ο ίδιος ο Υιός του Θεού, ήρθε στα δικά του και οι δικοί του δεν τον δέχτηκαν. Ιωάννης 1:11, αλλά ήταν ο εκλεκτός του πατέρα. Αντιμετωπίζετε απόρριψη αυτή τη στιγμή, ίσως από συγγενείς που δεν καταλαβαίνουν την πίστη σας, ίσως από συναδέλφους που κοροϊδεύουν τα ηθικά σας πρότυπα, ίσως από φίλους που απομακρύνθηκαν όταν άρχισες να παίρνεις στα σοβαρά τη σχέση σου με τον Θεό. Ίσως ακόμη και από θρησκευτικούς ηγέτες που αμφισβητούν την πνευματική σου εμπειρία ή την κατανόησή σου για τις γραφές. Αυτή η απόρριψη πονάει. Πονάει βαθιά, ειδικά όταν προέρχεται από εκείνους των οποίων την αγάπη και την αποδοχή επιθυμούμε περισσότερο. Αλλά θέλω να κατανοήσεις μια θεμελιώδη αλήθεια. Καμία ανθρώπινη απόρριψη δεν μπορεί να ακυρώσει μια θεϊκή επιλογή. Όταν ο Θεός τοποθετεί το χέρι του πάνω σου, όταν σφραγίζει το όνομά του στην καρδιά σου, όταν καταθέτει την κλίση του στη ζωή σου, αυτή η επιλογή υπερβαίνει κάθε ανθρώπινη γνώμη ή κρίση. Όπως δηλώνει ο Παύλος στη Ρωμαίους 8:31-33. Τι λοιπόν θα πούμε σε όλα αυτά? Αν ο Θεός είναι με το μέρος μας, ποιος θα είναι εναντίον μας? Αυτός που δεν φίστηκε ούτε τον ίδιο του τον Υιό, αλλά τον παρέδωσε για όλους μας, δεν θα μας δώσει μαζί με Αυτόν και όλα τα άλλα? Ποιος θα καταγγείλει τους εκλεκτούς του Θεού? Ο Θεός είναι Αυτός που τους δικαιώνει. Παρατήρησε καλά την έκφραση «τους εκλεκτούς του Θεού». Αυτή είναι μια άμεση αναφορά σε εκείνους που έχουν επιλεγεί από τον Θεό. Και η ερώτηση είναι ρητορική. Ποιος θα καταγγείλει τους εκλεκτούς του Θεού? Η υπονοούμενη απάντηση είναι σαφής. Καμία κατηγορία, καμία καταδίκη, καμία απόρριψη δεν μπορεί να σταθεί εναντίον εκείνων που έχει επιλέξει ο Θεός. Όχι επειδή είναι τέλειοι από μόνα τους, αλλά επειδή βρίσκονται υπό την προστασία της θεϊκής επιλογής. Ίσως αυτή τη στιγμή να βαστάζεις το βάρος των κατηγοριών. Ίσως εξωτερικές φωνές ή ακόμη και η εσωτερική φωνή της αυτοκριτικής σου να σου θυμίζουν συνεχώς τις αποτυχίες σου, τις αδυναμίες σου, τα λάθη σου. Θέλω να ξέρεις ότι αυτές οι κατηγορίες δεν έχουν τον τελευταίο λόγο για τη ζωή σου. Ο τελευταίος λόγος ανήκει στον Θεό που σε επέλεξε πριν από τη δημιουργία του κόσμου, που σε δικαιώνει μέσω της πίστης στον Χριστό, που σε σφραγίζει με το Άγιο Πνεύμα Του ως εγγύηση της αιώνιας κληρονομιάς σου.
Στο Αποκάλυψη 12:10, ο Ιωάννης περιγράφει τον Σατανά ως τον κατηγορητή των αδελφών μας, αυτόν που τους κατηγορεί μέρα και νύχτα μπροστά στον Θεό μας. Αυτός είναι ο τρόπος λειτουργίας του εχθρού. Συνεχής, αμήλικτη, ακατάπαυστη κατηγορία. Μέρα και νύχτα, χωρίς ανάπαυση, χωρίς έλεος. Χρησιμοποιεί εξωτερικές φωνές, ανθρώπους που μας κριτικάρουν, μας απορρίπτουν, μας καταδικάζουν. Και χρησιμοποιεί την εσωτερική φωνή της καταστροφικής αυτοκριτικής, αυτή που μας θυμίζει συνεχώς τις προηγούμενες αποτυχίες μας και μας πείθει ότι ποτέ δεν θα είμαστε αρκετά καλοί. Αλλά παρατήρησε τι συμβαίνει με αυτόν τον κατηγορητή. Αυτοί τον νίκησαν χάρη στο αίμα του αρνίου και χάρη στη μαρτυρία τους και δεν αγάπησαν τη ζωή τους μέχρι θανάτου. Αποκάλυψη 12:11. Ο κατηγορητής ητάται, όχι λόγω της ηθικής μας τελειότητας, όχι λόγω των ηρωικών μας προσπαθειών, όχι λόγω της αψεγάδιας της πνευματικής μας πορείας, αλλά χάρη στο αίμα του αρνίου, το λυτρωτικό έργο του Χριστού και χάρη στη μαρτυρία τους, τη δήλωση της πίστης μας στο έργο του Χριστού. Γι' αυτό ο Παύλος μπορεί να δηλώνει με τόσο σιγουριά στη Ρωμαίους 8:1. Δεν υπάρχει λοιπόν τώρα καμία καταδίκη για εκείνους που είναι στο Χριστό Ιησού. Αυτό δεν είναι μια άδεια για την αμαρτία, δεν είναι μια δικαιολογία για την πνευματική αμέλεια. Είναι η διαπίστωση μιας πνευματικής πραγματικότητας. Όταν είμαστε στον Χριστό, όταν είμαστε υπό την κάλυψη του αίματος Του, όταν ταυτιζόμαστε με τον θάνατό Του και την Ανάστασή Του, η καταδίκη χάνει την εξουσία της πάνω μας. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα νιώθουμε το βάρος των κατηγοριών. Ο ίδιος ο Ιησούς κατηγορήθηκε ότι είχε δαιμόνια, Ιωάννης 10:20, ότι παραβίαζε το Σάββατο, Ιωάννης 5:16, ότι βλασφημούσε, Μάρκος 14:64, μεταξύ άλλων. Αλλά αυτές οι κατηγορίες δεν όρισαν την ταυτότητά Του, δεν άλλαξαν την αποστολή Του, δεν μείωσαν την αξία Του στα μάτια του Πατέρα. Με τον ίδιο τρόπο, οι κατηγορίες που αντιμετωπίζεις, είτε εξωτερικές είτε εσωτερικές, δεν ορίζουν ποιος είσαι στον Χριστό. Δεν ακυρώνουν την κλίση που ο Θεός έχει τοποθετήσει στη ζωή σου. Δεν μειώνουν την αξία σου στα μάτια του ουράνιου Πατέρα σου. Μείνετε μέχρι το τέλος αυτού του μηνύματος, γιατί αυτό που μοιράζομαι μπορεί να σας απελευθερώσει από το συντριπτικό βάρος των κατηγοριών που έχετε μεταφέρει. Υπάρχει ένας σκοπός πίσω από κάθε δάκρυ που έχετε χύσει. Ακόμα και όταν όλα φαίνονται χαμένα, όταν οι κατηγορίες φαίνονται κοφαντικές, όταν η καταδίκη φαίνεται συντριπτική, να ξέρετε ότι στον Χριστό είστε ελεύθεροι από την καταδίκη. Όπως είναι γραμμένο στο Ισαΐας 54:17. Κάθε όπλο που έχει σχηματιστεί εναντίον σου δεν θα ευδοκιμήσει. Κάθε γλώσσα που θα σηκωθεί εναντίον σου σε κρίση θα την καταδικάσεις. Αυτή είναι η κληρονομιά των δούλων του Κυρίου και το δικαίωμά τους που προέρχεται από εμένα, λέει ο Κύριος. Αυτή η υπόσχεση δεν είναι για οποιονδήποτε. Είναι ειδικά για τους δούλους του Κυρίου. Αυτούς που έχουν επιλεγεί, κληθεί και χωριστεί για την υπηρεσία Του. Είναι μέρος της πνευματικής σας κληρονομιάς, μέρος του δικαιώματος σας που προέρχεται από τον ίδιο τον Κύριο. Τα όπλα μπορεί να σχηματίζονται, σκληρά λόγια, επώδυνες απορρίψεις, άδικες κριτικές, κακόβουλες συκοφαντίες, αλλά δεν θα ευδοκιμήσουν. Οι γλώσσες μπορεί να σηκώνονται σε κρίση, ψευδείς κατηγορίες, άδικες καταδίκες, κακόβουλες ερωτήσεις, αλλά δεν θα έχουν τον τελευταίο λόγο. Όταν κατανοούμε ότι έχουμε επιλεγεί από τον Θεό, η προοπτική μας για την ανθρώπινη απόρριψη αλλάζει ριζικά. Όχι ότι πάβει να πονά. Ο Ιησούς έκλαψε για την Ιερουσαλήμ που τον απέρριψε. Ο Παύλος εξέφρασε βαθιά λύπη για την απόρριψη των συμπολιτών του Εβραίων, αλλά πάβει να ορίζει την ταυτότητά μας, πάβει να καθορίζει την αξία μας, πάβει να καθορίζει τον προορισμό μας. Το Ιωάννης 15:16 καταγράφει αυτά τα ισχυρά λόγια του Ιησού. «Δεν είστε εσείς που με επιλέξατε εμένα, αντίθετα,
Εγώ σας επέλεξα εσάς και σας όρισα για να πάτε και να αποφέρετε καρπό και ο καρπός σας να παραμείνει, ώστε ό,τι και αν ζητήσετε από τον Πατέρα στο όνομά μου να σας το δώσει. Υπάρχουν διάφορα στοιχεία σε αυτή τη δήλωση που είναι κρίσιμα για την κατανόησή μας. Πρώτον, δεν είστε εσείς που με επιλέξατε εμένα. Αντίθετα, εγώ σας επέλεξα εσάς. Η πρωτοβουλία είναι θεία, όχι ανθρώπινη. Δεν είμαστε εμείς που αποφασίζουμε να ακολουθήσουμε τον Χριστό με τη δική μας σοφία ή αξία. Είναι αυτός που μας επιλέγει, που μας προσελκύει, που μας καλεί με το όνομά μας. Όπως δηλώνει ο Ιησούς στο Ιωάννη 6:44, «Κανείς δεν μπορεί να έρθει σε μένα αν ο Πατέρας που με έστειλε δεν τον φέρει». Δεύτερον, εγώ σας επέλεξα εσάς και σας όρισα. Η Θεία Επιλογή πάντα συνοδεύεται από έναν ορισμό, έναν σκοπό, μια αποστολή. Δεν έχουμε επιλεγεί για να είμαστε τρόπαια σε ένα ράφι, αλλά για να είμαστε όργανα στα χέρια του. Δεν έχουμε επιλεγεί για να είμαστε παθητικοί θεατές, αλλά για να είμαστε ενεργοί συμμετέχοντες στο έργο της Βασιλείας. Τρίτον, για να πάτε και να αποφέρετε καρπό και ο καρπός σας να παραμείνει. Ο σκοπός της Θείας Επιλογής είναι η πνευματική καρποφορία, όχι οποιοσδήποτε καρπός, αλλά καρπός που παραμένει, καρπός που έχει αιώνιο αντίκτυπο, καρπός που αντέχει στη δοκιμή του χρόνου και της αιωνιότητας. Δεν έχουμε επιλεγεί μόνο για την πνευματική μας ευημερία, αλλά για να επηρεάσουμε τον κόσμο γύρω μας με την αγάπη, την αλήθεια και τη δύναμη του Χριστού. Τέταρτον, ώστε ό,τι και αν ζητήσετε από τον Πατέρα στο όνομά μου να σας το δώσει. Η Θεία Επιλογή συνοδεύεται από πνευματική εξουσία, από προνομιακή πρόσβαση στο θρόνο της χάρης, από δύναμη στην προσευχή. Δεν έχουμε επιλεγεί και μετά εγκαταλειφθεί στη μοίρα μας για να εκπληρώσουμε την αποστολή μας. Έχουμε επιλεγεί και εξοπλιστεί με την εξουσία του ονόματος του Ιησού, με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος, με τους απεριόριστους πόρους του ουρανού. Είναι πιθανό να αμφιβάλλετε για την επιλογή σας αυτή τη στιγμή. Ίσως οι δύσκολες συνθήκες, οι κλειστές πόρτες, οι επώδυνες απορρίψεις σας έχουν κάνει να αμφιβάλλετε αν πραγματικά έχετε επιλεγεί από τον Θεό. Ίσως σκέφτεστε, αν είχα πραγματικά επιλεγεί από τον Θεό, η ζωή μου δεν θα ήταν τόσο δύσκολη. Αν είχα πραγματικά κληθεί από τον Θεό, οι πόρτες θα άνοιγαν πιο εύκολα. Αν είχα πραγματικά χωριστεί από τον Θεό, οι άνθρωποι θα με δέχονταν με περισσότερο ενθουσιασμό. Αλλά η αλήθεια είναι ακριβώς το αντίθετο. Συχνά, ακριβώς η δυσκολία του δρόμου επιβεβαιώνει την πραγματικότητα της θεϊκής επιλογής. Ακριβώς η αντίσταση που αντιμετωπίζουμε επικυρώνει την αυθεντικότητα της κλίσης μας. Ακριβώς η αντίθεση που βιώνουμε επαληθεύει τη νομιμότητα του διαχωρισμού μας. Ο Πέτρος, γράφοντας στους χριστιανούς που αντιμετώπιζαν σκληρή δίωξη, δηλώνει στην Μήνα Πέτρου 4:12-13: «Αγαπημένοι, μην εκπλήσεστε για τη φωτιά που ανάβει ανάμεσά σας για να σας δοκιμάσει, σαν να σας συμβαίνει κάτι το παράξενο. Αντίθετα, χαρείτε καθώς συμμετέχετε στα παθήματα του Χριστού, ώστε και στην αποκάλυψη της δόξας Του να χαρείτε με αγαλίαση». Παρατηρήστε την οδηγία. Μην εκπλήσεστε για τη φωτιά. Μην θεωρείτε τη δοκιμασία ως κάτι ανώμαλο, κάτι αναπρόσμενο, κάτι που δείχνει ότι βρίσκεστε σε λάθος δρόμο. Αντίθετα, η δοκιμασία είναι το αναμενόμενο μέρος του ταξιδιού εκείνων που έχουν επιλεγεί να ακολουθήσουν τον Χριστό. Δεν είναι κάτι το εξαιρετικό με την έννοια του ανώμαλου. Είναι κάτι το συνηθισμένο, το αναμενόμενο, το φυσιολογικό για εκείνους που είναι στο Χριστό. Και η κατάλληλη απάντηση δεν είναι η πικρή παρέτηση, δεν είναι ο συνεχής θρήνος, δεν είναι ο αιώνιος αμφιβολία, αλλά η χαρά. Χαρείτε καθώς συμμετέχετε στα παθήματα του Χριστού. Αυτή δεν είναι μια επιφανειακή χαρά που αρνείται την πραγματικότητα του πόνου. Είναι μια βαθιά χαρά που αναγνωρίζει το προνόμιο να μοιραστείτε τα παθήματα του Χριστού, να συμμετάσχετε στο πάθος Του,
να ταυτιστείτε τόσο πλήρως μαζί του, ώστε ακόμη και οι πόνοι του να γίνουν δικοί σας. Και υπάρχει μια υπόσχεση συνδεδεμένη με αυτό το πάθος, ώστε και στην αποκάλυψη της δόξας του να χαρείτε με αγαλίαση. Ο παρόν πόνος δεν είναι το τέλος της ιστορίας. Η τωρινή απόρριψη δεν είναι το τελευταίο κεφάλαιο. Η σημερινή δοκιμασία δεν είναι το τέλος της αφήγησης. Υπάρχει μια μελλοντική δόξα που θα αποκαλυφθεί, μια επερχόμενη χαρά που θα κάνει τα τωρινά παθήματα να φαίνονται ελαφριά και προσωρινά σε σύγκριση. Όπως λέει ο Παύλος στη 2 Κορινθίους 4:17-18. Γιατί η ελαφριά και προσωρινή θλίψη μας παράγει για μας αιώνιο βάρος δόξας, πέρα από κάθε σύγκριση, ενώ δεν κοιτάζουμε εμείς στα πράγματα που βλέπονται, αλλά σε αυτά που δεν βλέπονται, γιατί τα πράγματα που βλέπονται είναι προσωρινά, ενώ αυτά που δεν βλέπονται είναι αιώνια. Παρατηρήστε την οπτική του Παύλου. Δεν αρνείται την πραγματικότητα της θλίψης, την αναγνωρίζει, αλλά την τοποθετεί στο σωστό της πλαίσιο. Είναι ελαφριά και προσωρινή σε σύγκριση με το αιώνιο βάρος δόξας που παράγει. Αυτή είναι η οπτική κάποιου που έχει μάθει να βλέπει πέρα από τις ορατές συνθήκες, πέρα από τις προσωρινές πραγματικότητες, πέρα από τις επιφανειακές εμφανίσεις και να εστιάζει στις αόρατες πραγματικότητες, στις αιώνιες αλήθειες, στις μόνιμες ουσίες. Όταν μαθαίνετε να βλέπετε τους τωρινούς σας αγώνες μέσα από αυτό το πρίσμα της θεϊκής επιλογής, το πρίσμα του αιώνιου σκοπού, το πρίσμα της μελλοντικής δόξας, δεν εξαφανίζονται, αλλά αποκτούν νόημα. Δεν γίνονται λιγότερο επώδυνες, αλλά γίνονται πιο ανεκτές. Δεν παύουν να είναι προκλητικές, αλλά παύουν να είναι συντριπτικές. Έχετε παρατηρήσει ποτέ πως ένας σιδεράς εργάζεται το μέταλλο? Το βάζει στη φωτιά, όχι για να το καταστρέψει, αλλά για να το μαλακώσει. Το χτυπά με το σφυρί, όχι για να το καταστρέψει, αλλά για να το διαμορφώσει. Το βυθίζει στο κρύο νερό, όχι για να το σοκάρει, αλλά για να σταθεροποιήσει το νέο του σχήμα. Όλη αυτή η διαδικασία είναι βίαιη από την οπτική του μετάλλου. Είναι ζεστή, είναι επώδυνη, είναι σκληρή, αλλά είναι απαραίτητη για να μετατρέψει ένα ακατέργαστο κομμάτι σιδήρου σε ένα χρήσιμο εργαλείο, ένα αποτελεσματικό όπλο, ένα εντυπωσιακό έργο τέχνης. Ομοίως, οι δοκιμασίες που αντιμετωπίζετε, η φωτιά της θλίψης, τα χτυπήματα των δύσκολων συνθήκων, το σοκ των απότομων αλλαγών, δεν έχουν σχεδιαστεί για να σας καταστρέψουν, αλλά για να σας μεταμορφώσουν. Δεν προορίζονται να σας σπάσουν, αλλά να σας διαμορφώσουν. Δεν έχουν σχεδιαστεί για να σας καταστρέψουν, αλλά για να σας εξευγενήσουν. Όπως ο Ισαΐας προφητεύει στο Ισαΐας 54:16-17. «Ιδού, εγώ έπλασα τον σιδηρουργό, ο οποίος φυσάει το πυρ της ανθρακιάς και παράγει το εργαλείο για το έργο του. Επίσης έπλασα τον αφανιστή για να καταστρέφει». Κάθε όπλο που θα κατασκευαστεί εναντίον σου δεν θα ευδοκιμήσει. Κάθε γλώσσα που θα σηκωθεί εναντίον σου σε κρίση θα την καταδικάσεις. Αυτή είναι η κληρονομιά των δούλων του Κυρίου και το δικαίωμά τους που προέρχεται από εμένα, λέει ο Κύριος. Παρατηρήστε τη σύνδεση. Ο ίδιος Θεός που δημιούργησε τον σιδηρουργό, που φυσάει τη φωτιά και σφυριλατεί το εργαλείο, είναι ο Θεός που υπόσχεται ότι κανένα όπλο που θα κατασκευαστεί εναντίον σου δεν θα ευδοκιμήσει. Ο ίδιος Θεός που επιτρέπει τη φωτιά της δοκιμασίας είναι ο Θεός που εγγυάται την τελική σου προστασία. Ο ίδιος Θεός που επιτρέπει τα μορφωτικά χτυπήματα είναι ο Θεός που υπόσχεται την οριστική σου νίκη. Μην φύγετε από αυτό το μήνυμα χωρίς να κατανοήσετε αυτό το θεϊκό παράδοξο. Ο Θεός που επιτρέπει τη δοκιμασία σας είναι ο ίδιος Θεός που εγγυάται τη διατήρησή σας. Υπάρχει ένας σκοπός πίσω από κάθε δάκρυ που έχετε χύσει. Ακόμα και όταν όλα φαίνονται χαμένα, όταν η φωτιά φαίνεται αβάσταχτη, όταν τα χτυπήματα φαίνονται ανηλεοί, ξέρετε ότι είστε στα χέρια του Θείου Σιδηρουργού,
ο οποίος ξέρει ακριβώς πόση θερμότητα μπορείτε να αντέξετε, ακριβώς πόση πίεση μπορείτε να υπομείνετε, ακριβώς πόσο χρόνο χρειάζεστε στη φωτιά. Μία από τις βαθύτερες μάχες που αντιμετωπίζουν εκείνοι που έχουν επιλεγεί από τον Θεό είναι να βρουν σκοπό στον πόνο. Είναι φυσικό να αμφιβάλλει κανείς για το γιατί του πόνου. Είναι ανθρώπινο να ψάχνει κανείς νόημα στην αντίξωη κατάσταση. Είναι κατανοητό να ρωτά κανείς «Γιατί εγώ, Κύριε, ποιος είναι ο σκοπός όλων αυτών, τι υποτίθεται ότι μαθαίνω από αυτή την εμπειρία?» Το βιβλίο του Ιώβ μας δίνει μια ματιά σε αυτόν τον τύπο της μάχης. Ο Ιώβ ήταν ένας άμεμπτος άνθρωπος που φοβόταν τον Θεό και ζούσε με δικαιοσύνη και ωστόσο σε σύντομο χρονικό διάστημα έχασε την περιουσία του, τους υπηρέτες του, τα παιδιά του και την υγεία του. Καθισμένος στη σκόνη, ξύνοντας τις πληγές του με θραύσματα κεραμικής, φωνάζει «Γιατί δεν πέθανα όταν γεννήθηκα, γιατί δεν εξέπνευσα όταν βγήκα από τη μήτρα». Ιώβ 3:11. Αυτή είναι η ερώτηση κάποιου που δεν μπορεί να βρει σκοπό στον πόνο του. Είναι η αμφιβολία κάποιου για τον οποίο ο πόνος φαίνεται άσκοπος, αυθαίρετος, άδικος. Και ο Ιώβ περνά το μεγαλύτερο μέρος του βιβλίου παλεύοντας με αυτό το ερώτημα, επιχειρηματολογώντας με τους φίλους του που προσφέρουν απλουστευμένες εξηγήσεις, φωνάζοντας έναν Θεό που φαίνεται σιωπηλός. Στο τέλος, ο Θεός απαντά στον Ιώβ, αλλά όχι με τον τρόπο που θα περιμέναμε. Δεν εξηγεί γιατί ο Ιώβ υπέφερε, δεν αποκαλύπτει τα πνευματικά παρασκήνια που βλέπουμε στα πρώτα κεφάλαια, δεν δικαιολογεί τις ενέργειές του ή υπερασπίζεται τις αποφάσεις του. Ανταυτού του απευθύνει μία σειρά από ερωτήσεις που τονίζουν την απεραντοσύνη της σοφίας και της δύναμής του, σε αντίθεση με τον περιορισμό της ανθρώπινης κατανόησης. Πού ήσουν εσύ όταν έθετα τα θεμέλια της γης? Πες μου αν έχεις κατανόηση. Ιώβ 3:4. Ποιος έθεσε τη σοφία στο εσωτερικό του ανθρώπου ή ποιος έδωσε στη διάνοια την κατανόηση? Ιώβ 38:36. Μήπως θα αντικρούσει τον παντοδύναμο αυτός που επιχειρηματολογεί? Ας απαντήσει αυτός που έτσι κατηγορούσε τον Θεό. Ιώβ 42. Η απάντηση του Ιώβ είναι βαθιά. Σε αλήθεια μίλησα για πράγματα που δεν καταλάβαινα. Πράγματα πολύ θαυμαστά για εμένα που δεν ήξερα. Σε γνώριζα μόνο από ακρόαση, αλλά τώρα τα μάτια μου σε βλέπουν. Γι' αυτό με αποστρέφομαι και μετανοώ στη σκόνη και την τέφρα. Ιώβ 42:3-5-6. Τι άλλαξε για τον Ιώβ? Όχι οι συνθήκες του, σε αυτό το σημείο ήταν ακόμα στη σκόνη, ακόμα καλυμμένος με πληγές, έχοντας ακόμα χάσει τα πάντα. Αυτό που άλλαξε ήταν η προοπτική του. Πήγε από το να γνωρίζει τον Θεό μόνο από ακρόαση, στο να βλέπει τον Θεό με τα ίδια του τα μάτια. Όχι κυριολεκτικά βέβαια, αλλά πνευματικά. Έλαβε μια αποκάλυψη της μεγαλοσύνης, της σοφίας, της δύναμης, της κυριαρχίας του Θεού που μεταμόρφωσε πλήρως την κατανόησή του για τις δικές του συνθήκες. Είναι πιθανό να είστε στον δικό σας λόφο σκόνης αυτή τη στιγμή. Ίσως ξύνετε τις δικές σας πληγές, είτε είναι σωματικές, συναισθηματικές, σχέσεων ή πνευματικές. Ίσως κραυγάζεις τις ίδιες ερωτήσεις που κράβγαζε ο Ιώβ. Γιατί, Κύριε, ποιος είναι ο σκοπός, πού είναι η λογική σε όλα αυτά? Και είναι πιθανό να μην λάβεις άμεσες απαντήσεις σε αυτές τις ερωτήσεις, όπως δεν έλαβε και ο Ιώβ. Αλλά αυτό που μπορείς να λάβεις, αυτό που προσεύχομαι να λάβεις μέσω αυτού του μηνύματος, είναι μια νέα οπτική για το ποιος είναι ο Θεός. Μια φρέσκια αποκάλυψη της μεγαλοσύνης Του, της σοφίας Του, της δύναμης Του, της κυριαρχίας Του. Μια ανανεωμένη κατανόηση ότι, ακόμη και όταν δεν καταλαβαίνουμε το γιατί, μπορούμε να εμπιστευτούμε σε Αυτόν που έχει τον έλεγχο. Προς Ρωμαίους 8:28 μας προσφέρει μια από τις πιο ισχυρές υποσχέσεις της Γραφής. Ξέρουμε όμως ότι σε εκείνους που αγαπούν τον Θεό, σε εκείνους δηλαδή που έχουν κληθεί σύμφωνα με το σκοπό Του, όλα συνεργούν για το καλό.
Σημειώστε ότι αυτή η υπόσχεση δεν είναι για όλους αδιακρίτως. Είναι ειδικά για εκείνους που αγαπούν τον Θεό, εκείνους που έχουν κληθεί σύμφωνα με το σκοπό Του. Με άλλα λόγια, είναι για εκείνους που έχουν επιλεγεί από τον Θεό. Και η υπόσχεση δεν είναι ότι όλα τα πράγματα είναι καλά από μόνα τους. Προφανώς υπάρχουν πολλά πράγματα στη ζωή που δεν είναι καλά. Ασθένειες, ατυχήματα, προδοσίες, απώλειες, αποτυχίες. Η υπόσχεση είναι ότι όλα τα πράγματα συνεργούν για το καλό, όπως τα συστατικά σε μια συνταγή, τα οποία ξεχωριστά μπορεί να είναι πικρά ή ξινά ή αλμυρά, αλλά όταν συνδυάζονται στις σωστές αναλογίες από τον σωστό σεφ την κατάλληλη στιγμή, παράγουν κάτι νόστιμο. Αυτή η υπόσχεση δεν αρνείται την πραγματικότητα του πόνου, δεν ελαχιστοποιεί την ένταση του πόνου, δεν υποτιμά το βάθος της απώλειας. Αντίθετα, προσφέρει ένα ευρύτερο πλαίσιο, μια υψηλότερη προοπτική, ένα υπερβατικό σκοπό που δεν εξαλείφει τον πόνο, αλλά τον λυτρώνει. Δεν ακυρώνει τον πόνο, αλλά τον μεταμορφώνει. Δεν ακυρώνει την απώλεια, αλλά της δίνει νέο νόημα. Ο Ιωσήφ, κοιτάζοντας πίσω στο ταξίδι του από την απόρριψη, τη δουλεία, την άδικη φυλάκιση και τελικά την εξύψωση, δηλώνει στους αδελφούς του στη Γένεση 50-20: «Εσείς βέβαια σκεφτήκατε να κάνετε κακό σε μένα, αλλά ο Θεός το μετέτρεψε σε καλό για να γίνει αυτό που βλέπετε τώρα, να διατηρηθεί ζωντανός ένας μεγάλος λαός». Αυτή είναι η οπτική κάποιου που έχει μάθει να βλέπει το κυρίαρχο χέρι του Θεού ακόμη και στις πιο επώδυνες συνθήκες, ακόμη και στις πιο άδικες απορρίψεις, ακόμη και στις πιο σκληρές προδοσίες. Η ικανότητα του Ιωσήφ να συγχωρήσει τους αδελφούς του δεν προέρχονταν από μια εξαιρετική φυσική διάθεση. Προερχόταν από την κατανόηση του ότι υπήρχε ένας μεγαλύτερος σκοπός στο παιχνίδι, ένα θεϊκό σχέδιο που υπερέβαινε τις ανθρώπινες προθέσεις, μια ευρύτερη ιστορία που έδινε νόημα ακόμη και στα πιο σκοτεινά κεφάλαια της ζωής του. Είναι αυτή η ίδια οπτική που εκφράζει ο Παύλος στις Φιλιππισίους 1:12-14. «Θέλω, αδελφοί, να ξέρετε ότι αυτά που μου συνέβησαν, αντί να με βλάψουν, συνέβαλαν στην πρόοδο του Ευαγγελίου, έτσι ώστε οι δεσμοί μου για χάρη του Χριστού να γίνουν γνωστοί σε όλη την πρετοριανή φρουρά και σε όλους τους άλλους, και οι περισσότεροι από τους αδελφούς, ενθαρρυμένοι στον Κύριο από τους δεσμούς μου, τολμούν να μιλούν με περισσότερη παρησία το Λόγο του Θεού». Ο Παύλος ήταν φυλακισμένος όταν έγραψε αυτούς τους λόγους, αλυσοδεμένος, περιορισμένος, σωματικά περιορισμένος, και ωστόσο μπορούσε να δει πως αυτές οι φαινομενικά αρνητικές συνθήκες συνεισέφεραν στην πραγματικότητα, στην πρόοδο του Ευαγγελίου. Η σωματική του φυλάκιση του οδηγούσε στην πνευματική ελευθερία άλλων. Ο γεωγραφικός του περιορισμός είχε ως αποτέλεσμα την επέκταση της βασιλείας. Ο περιορισμός του ενέπνευσε τολμηρότητα σε άλλους. Αυτή είναι η οπτική κάποιου που έχει μάθει να βλέπει τις συνθήκες του όχι μόνο μέσα από τα γυαλιά της προσωπικής του άνεσης ή των ατομικών του προτιμήσεων, αλλά μέσα από τα γυαλιά της βασιλείας του Θεού, του αιώνιου σκοπού, του θεϊκού σχεδίου που υπερβαίνει το χρόνο και το χώρο. Όταν αρχίζεις να βλέπεις τις δικές σου συνθήκες μέσα από αυτά τα ίδια γυαλιά, τα γυαλιά της θεϊκής επιλογής, τα γυαλιά του αιώνιου σκοπού, τα γυαλιά του κυρίαρχου σχεδίου, αρχίζεις να βρίσκεις νόημα ακόμη και στις πιο επώδυνες εμπειρίες. Αρχίζεις να διακρίνεις σκοπό ακόμη και στις πιο σύγχυσες καταστάσεις. Ξεκινάτε να διακρίνετε κατεύθυνση ακόμη και στις πιο αποπροσανατολιστικές στιγμές. Ο προφήτης Ιερεμίας, μιλώντας στο λαό του Ισραήλ, που ήταν έτοιμος να εισέλθει σε 70 χρόνια εξορίας στη Βαβυλώνα, μεταφέρει αυτό το μήνυμα από τον Θεό στο Ιερεμίας 29:11. «Εγώ ξέρω τα σχέδια που έχω για εσάς, λέει ο Κύριος, σχέδια ειρήνης και όχι κακίας, για να σας δώσω το τέλος που επιθυμείτε». Αυτό το μήνυμα δεν δόθηκε σε μια περίοδο ευημερίας, αλλά σε προσδοκία δεκαετιών δυσκολιών.
δεν δόθηκε σε ένα πλαίσιο άνεσης, αλλά σε προσδοκία εξορίας. Δεν προσφέρθηκε ως εγγύηση για μια εύκολη ζωή, αλλά ως άγκυρα σε ταραχώδεις καιρούς. Και είναι αυτό το ίδιο μήνυμα που ο Θεός θέλει να ακούσετε σήμερα. Εγώ ξέρω τα σχέδια που έχω για εσάς, σχέδια ειρήνης και όχι κακίας, για να σας δώσω το τέλος που επιθυμείτε. Σημειώστε ότι ο Θεός δεν λέει ότι ξέρετε ποια είναι τα σχέδιά Του. Λέει, εγώ ξέρω. Θα υπάρξουν στιγμές στο ταξίδι σας, ίσως βρίσκεστε σε μια από αυτές τώρα, όταν δεν θα καταλαβαίνετε τι κάνει ο Θεός. Όταν οι δρόμοι Του θα φαίνονται μυστηριώδεις, οι αποφάσεις Του ακατανόητες, οι μέθοδοι Του αποπροσανατολιστικές. Αλλά ακόμη και όταν δεν ξέρετε τι κάνει ο Θεός, μπορείτε να εμπιστευτείτε ποιος είναι. Ακόμα και όταν δεν καταλαβαίνετε τις μεθόδους Του, μπορείτε να εμπιστευτείτε τον χαρακτήρα Του. Ακόμα και όταν δεν διακρίνετε το σχέδιό Του, μπορείτε να ξεκουραστείτε στις υποσχέσεις Του. Ο Ισαΐας 55:8-9 μας υπενθυμίζει «Διότι οι σκέψεις μου δεν είναι οι σκέψεις σας, ούτε οι δρόμοι σας είναι οι δρόμοι μου», λέει ο Κύριος. Γιατί όπως οι ουρανοί είναι ψηλότερα από τη γη, έτσι είναι οι δρόμοι μου ψηλότεροι από τους δρόμους σας και οι σκέψεις μου ψηλότερες από τις σκέψεις σας. Αυτή δεν είναι μία δήλωση θείας απόστασης, αλλά θείας υπερβατικότητας. Δεν είναι μια ανακοίνωση χωρισμού, αλλά ανωτερότητας, όχι με την έννοια της αλαζονίας, αλλά με την έννοια της ανύψωσης, της ευρύτερης προοπτικής, της βαθύτερης κατανόησης. Είναι σαν τη διαφορά μεταξύ κάποιου που βρίσκεται μέσα σε ένα λαβύρινθο, προσπαθώντας να βρει το δρόμο, κοιτάζοντας μόνο τους τοίχους μπροστά του, και κάποιου που πετά πάνω από το λαβύρινθο, βλέποντας όλο το σχέδιο, όλες τις συνδέσεις, όλες τις εξόδους και τις εισόδους. Από το έδαφος, ο λαβύρινθος φαίνεται σύγχυση, από προσανατολισμός, απογοήτευση. Από ψηλά αποκαλύπτεται ως ένα περίπλοκο σχέδιο, ένα σκόπιμο σχέδιο, μια δομή με νόημα. Ο Θεός βλέπει τη ζωή σας από ψηλά. Βλέπει την αρχή και το τέλος. Βλέπει όλες τις συνδέσεις, όλες τις διασταυρώσεις, όλες τις αποκλίσεις και τις επιστροφές. Βλέπει πως κάθε εμπειρία, ακόμη και οι οδυνηρές, ακόμη και οι σύγχυσες, ακόμη και αυτές που φαίνονται άσκοπες, ταιριάζει στο ευρύτερο σχέδιο του σκοπού Του για εσάς. Μείνετε μέχρι το τέλος αυτού του μηνύματος, γιατί αυτό που μοιράζομαι μπορεί να μεταμορφώσει την κατανόησή σας για κάθε πρόκληση που αντιμετωπίζετε. Υπάρχει ένας σκοπός πίσω από κάθε δάκρυ που έχετε χύσει. Ακόμα και όταν όλα φαίνονται χαμένα, όταν ο λαβύρινθος φαίνεται αδιέξοδος, όταν οι τείχοι φαίνονται ανυπέρβλητοι, ξέρετε ότι υπάρχει κάποιος που βλέπει από ψηλά, που γνωρίζει το δρόμο, που θα οδηγήσει τα βήματά σας, αν Του εμπιστευτείτε. Τα παροιμίες 3-5-6 μας διδάσκουν: «Εμπιστεύσου τον Κύριο με όλη σου την καρδιά και μην στηρίζεσαι στη δική σου κατανόηση. Αναγνώρισε Τον σε όλους τους δρόμους σου και Αυτός θα ισιώσει τα μονοπάτια σου». Αυτό είναι ένα από τα κλειδιά για να περιηγηθείτε στον λαβύρινθο της ζωής, ειδικά όταν δεν μπορείτε να δείτε το ευρύτερο σχέδιο, όταν δεν μπορείτε να διακρίνετε το σκοπό πίσω από τον πόνο, όταν δεν μπορείτε να κατανοήσετε τη σημασία του χωρισμού. Η οδηγία είναι σαφής: εμπιστεύσου τον Κύριο με όλη σου την καρδιά. Όχι μερικώς, όχι επιφανειακά, όχι υπό όρους, αλλά πλήρως. Και μην στηρίζεσαι στη δική σου κατανόηση. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να εγκαταλείψετε την ικανότητά σας για λογική σκέψη ή την κριτική σας ικανότητα. Σημαίνει να αναγνωρίσετε τα όρια της προοπτικής σας, την πεπερασμένη κατανόησή σας, την μερική όρασή σας. Αναγνώρισε Τον σε όλους τους δρόμους σου. Δεν είναι μόνο στις στιγμές της λατρείας την Κυριακή, όχι μόνο στις προφανείς πνευματικές αποφάσεις, όχι μόνο στις μεγάλες καμπές της ζωής, αλλά σε όλους τους δρόμους, τους μεγάλους και τους μικρούς, τους ιερούς και τους κοσμικούς, τους εξαιρετικούς και τους συνηθισμένους.
και θα ευθύνει τα στρίβους σου. Αυτή δεν είναι μια υπόσχεση ότι ο Θεός θα αφαιρέσει όλα τα εμπόδια ή θα εξαλείψει όλες τις δυσκολίες. Είναι μια εγγύηση ότι θα παρέχει καθοδήγηση, κατεύθυνση, σαφήνεια, όχι απαραίτητα για όλο το ταξίδι μια φορά, αλλά για το επόμενο βήμα, το επόμενο κομμάτι, το επόμενο στάδιο. Είναι όπως η εμπειρία των Ισραηλιτών στην έρημο. Έξοδος 13 και 21-22 μας λέει: «Ο Κύριος προπορευόταν αυτόν την ημέραν εν στήλο νεφέλης, δια να τους οδηγεί εν τη οδό, και τη νύκτα εν στήλο πυρός, δια να τους φωτίζει, δια να πορεύονται ημέραν και νύκτα. Δεν απέστη ο στήλος της νεφέλης την ημέραν, ούτε ο στήλος του πυρός τη νύκτα από του λαού». Ο Θεός δεν έδωσε στους Ισραηλίτες έναν πλήρη χάρτη του ταξιδιού από την Αίγυπτο στη Χαναάν. Δεν παρήχε ένα λεπτομερές πρόγραμμα με όλες τις στάσεις, όλα τα εμπόδια, όλες τις μάχες που θα αντιμετώπιζαν. Ανταυτού τους έδωσε μια παρουσία, τη στήλη της νεφέλης κατά τη διάρκεια της ημέρας, τη στήλη της φωτιάς κατά τη διάρκεια της νύχτας, που τους καθοδηγούσε βήμα-βήμα, μέρα-μέρα, στάδιο-στάδιο. Ομοίως, ο Θεός δεν μας δίνει πάντα ένα λεπτομερές σχέδιο για τη ζωή μας. Δεν μας παρέχει πάντα μία πλήρη εξήγηση για τις δυσκολίες μας. Δεν μας αποκαλύπτει πάντα τον συγκεκριμένο σκοπό πίσω από κάθε πρόκληση. Αλλά μας δίνει κάτι πολύ πιο πολύτιμο, την παρουσία Του. Όπως υποσχέθηκε στα Εβραίους 13:5, «Ουδέποτε σε εγκαταλείψω, ουδέποτε σε αφήσω». Αυτή η Θεία Παρουσία δεν είναι μόνο μια συναισθηματική παρηγοριά, αν και σίγουρα είναι και αυτό. Είναι μια εγγύηση για συνεχής καθοδήγηση, για σταθερή κατεύθυνση, για αλάθητο σκοπό. Όπως δηλώνει ο Δαβίδ στο Ψαλμό 23:3, «Ανακαινίζει την ψυχή μου, οδηγεί με εις τα στρίβους της δικαιοσύνης ένεκεν του ονόματος αυτού». Όταν καταλαβαίνεις ότι έχεις επιλεγεί να είσαι ένας εκθέτης της δόξας του Θεού, ένας επιδεικτής της χάρης του Θεού, ένας αποκαλυπτής της σοφίας του Θεού, αυτό μεταμορφώνει εντελώς την προοπτική σου για κάθε πρόκληση που αντιμετωπίζεις. Όχι ότι οι προκλήσεις σταματούν να είναι προκλητικές, όχι ότι οι πόνοι σταματούν να πονάνε, όχι ότι οι αγώνες σταματούν να είναι εξαντλητικοί, αλλά κερδίζουν ένα υπερβατικό νόημα, ένα αιώνιο σκοπό, μια θεία κατεύθυνση. Όπως δηλώνει ο Παύλος στη 2 Κορινθίους 4:15-18. «Τα πάντα γίνονται διά σας, διά να η πολλαπλασιαστήσα χάρις διά του πλήθους. Πληθύνει την ευχαριστίαν εις δόξαν του Θεού. Δια τούτο δεν εκάκουμεν, αλλά και εάν ο εξωτερικός ημών άνθρωπος φθήρεται, αλλά ο εσωτερικός ημών άνθρωπος ανακαινίζεται ημέραν εξ ημέρας. Διότι το παρόν ελαφρόν της θλίψεως ημών, καθ' υπερβολήν, εις υπερβολήν αιώνιον βάρος δόξης, κατεργάζεται εις ημάς, μη σκοπούντον ημών εις τα βλεπόμενα, αλλά εις τα μη βλεπόμενα, τα γαρ βλεπόμενα πρόσκαιρά εστίν, τα δε μη βλεπόμενα αιώνια». Παρατηρήστε τη σύνδεση. Τα πάντα γίνονται διά σας, εις δόξαν του Θεού. Το καλό για το οποίο ο Θεός εργάζεται στη ζωή σου δεν είναι μόνο η προσωπική σου άνεση, η ηλική σου ευημερία, η περιστασιακή σου ευτυχία. Είναι κάτι πολύ βαθύτερο, πολύ πιο διαρκές, πολύ πιο σημαντικό. Η μεταμόρφωσή σου στην εικόνα του Χριστού, η συμμετοχή σου στην αποστολή της Βασιλείας, η συμβολή σου στην αιώνια δόξα του Θεού. Και γι' αυτό ο Παύλος μπορεί να περιγράψει τη θλίψη, ακόμα και την πιο έντονη, την πιο παρατεταμένη, την πιο άδικη, ως ελαφρά και πρόσκαιρη σε σύγκριση με το αιώνιο βάρος δόξης που παράγει. Όχι γιατί η θλίψη είναι αντικειμενικά ελαφριά, όχι γιατί ο πόνος είναι πραγματικά πρόσκαιρος, αλλά γιατί όταν βλέπονται στην κλίμακα της αιωνιότητας, όταν ζυγίζονται στη ζυγαριά της μελλοντικής δόξας, αποκαλύπτονται ως προσωρινές επενδύσεις με αιώνια αποδόσεις, στιγμιαίες θυσίες με μόνιμες ανταμοιβές, παροδική πόνη με μόνιμα κέρδη. Μείνετε μέχρι το τέλος αυτού του μηνύματος
γιατί αυτό που μοιράζομαι μπορεί να επαναστάσει την κατανόησή σας για κάθε πρόκληση που αντιμετωπίζετε. Υπάρχει ένας σκοπός πίσω από κάθε δάκρυ που έχετε χύσει. Ακόμα και όταν όλα φαίνονται χαμένα, όταν η θλίψη φαίνεται συντριπτική, όταν η ταλαιπωρία φαίνεται ατελείωτη, να ξέρετε ότι όλα δουλεύονται για ένα μεγαλύτερο καλό, για έναν αιώνιο σκοπό, για μια δόξα που υπερβαίνει κάθε σύγκριση. Όπως δηλώνει ο Παύλος στη Ρωμαίους 8, 29 και 30. Επειδή εκείνους που προγνώρισε, τους προώρισε και να είναι σύμμορφοι με την εικόνα του Υιού του, ώστε να είναι αυτός ο πρωτότοκος μεταξύ πολλών αδελφών. Και εκείνους που προώρισε, αυτούς και κάλεσε, και εκείνους που κάλεσε, αυτούς και δικαίωσε, και εκείνους που δικαίωσε, αυτούς και δόξασε. Παρατηρήστε την αδιάσπαστη αλυσίδα. Προγνώριση, προορισμός, κλίση, δικαίωση, δόξα. Δεν υπάρχουν κενά, δεν υπάρχουν ελλείψεις, δεν υπάρχει δυνατότητα. Κάποιος που έχει πραγματικά επιλεγεί, γνήσια κληθεί, νόμιμα δικαιωθεί, να μην δοξαστεί τελικά. Όπως ο ίδιος ο Ιησούς δηλώνει στο Ιωάννη 10, 27, 29. «Τα πρόβατά μου ακούν τη φωνή μου και εγώ τα γνωρίζω και με ακολουθούν και εγώ τους δίνω αιώνια ζωή και ποτέ δεν θα χαθούν και κανείς δεν θα τα αρπάξει από το χέρι μου. Αυτό που μου έδωσε ο πατέρας μου είναι μεγαλύτερο από όλα και κανείς δεν μπορεί να τα αρπάξει από το χέρι του πατέρα». Αυτή είναι η ασφάλεια εκείνων που έχουν επιλεγεί από τον Θεό. Είμαστε στα χέρια του Χριστού, ο οποίος με τη σειρά του είναι στα χέρια του Πατέρα. Και κανείς, καμία δύναμη, καμία περίσταση, καμία θλίψη, κανένας διωγμός δεν μπορεί να μας αρπάξει από αυτά τα χέρια. Όπως ρωτά ρητορικά ο Παύλος στη Ρωμαίους 8, 35, 39. Τι θα μας χωρίσει από την αγάπη του Χριστού? Θλίψη ή στενοχώρια ή διωγμός ή πείνα ή γυμνότητα ή κίνδυνος ή σπαθή? Όπως είναι γραμμένο, για χάρη σου παραδίδονται στον θάνατο όλη την ημέρα, θεωρήθηκαμε ως πρόβατα για σφαγή. Σε όλα αυτά όμως είμαστε υπερνικητές διαμέσου εκείνου που μας αγάπησε. Γιατί είμαι βέβαιος ότι ούτε θάνατος, ούτε ζωή, ούτε άγγελοι, ούτε αρχές, ούτε παρόντα, ούτε μέλλοντα, ούτε δυνάμεις, ούτε ύψος, ούτε βάθος, ούτε οποιαδήποτε άλλη κτήση θα μπορεί να μας χωρίσει από την αγάπη του Θεού που είναι στον Ιησού Χριστό, τον Κύριό μας. Αυτή είναι η εμπιστοσύνη που μπορούν να έχουν εκείνοι που έχουν επιλεγεί από τον Θεό. Τίποτα δεν μπορεί να μας χωρίσει από την αγάπη του Χριστού, όχι επειδή είμαστε τόσο σταθεροί στην αγάπη μας για Αυτόν, αν και πρέπει να προσπαθούμε να είμαστε, αλλά επειδή Αυτός είναι αμετάθετος στην αγάπη Του για εμάς. Όχι επειδή είμαστε τόσο πιστοί στην αφοσίωσή μας σε Αυτόν, αν και πρέπει να αγωνιζόμαστε να είμαστε, αλλά επειδή Αυτός είναι αδιάσπαστος στην αφοσίωσή Του σε εμάς. Όχι επειδή είμαστε τόσο σταθεροί στην δέσμευσή μας σε Αυτόν, αν και πρέπει να αγωνιζόμαστε να είμαστε, αλλά επειδή Αυτός είναι αμετάβλητος στην δέσμευσή Του σε εμάς. Γι' αυτό ακόμα και στις πιο προκλητικές συνθήκες, ακόμα και στις πιο αποπροσανατολιστικές καταστάσεις, ακόμα και στις πιο σκοτεινές κοιλάδες, μπορούμε να πούμε με τον Δαβίδ στο Ψαλμό 23:4. «Ακόμα και αν περπατήσω στη κοιλάδα της σκιάς του θανάτου, δεν θα φοβηθώ κανένα κακό, γιατί εσύ είσαι μαζί μου το ραβδί σου και ο ποιμενικός σου βάκλος με παρηγούν». Παρατηρήστε καλά, γιατί εσύ είσαι μαζί μου. Όχι επειδή η κοιλάδα είναι λιγότερο σκοτεινή, όχι επειδή ο θάνατος είναι λιγότερο πραγματικός, όχι επειδή ο κίνδυνος είναι λιγότερο παρόν, αλλά επειδή εσύ είσαι μαζί μου. Αυτή είναι η ελπίδα εκείνων που έχουν επιλεγεί από τον Θεό. Η συνεχής παρουσία Του, η αλάθητη φροντίδα Του, η αμετάβλητη αγάπη Του. Και είναι αυτή η παρουσία που ο Ιησούς υπόσχεται στις τελευταίες Του λέξεις πριν ανέλθει στον ουρανό, στο Ματθαίο 28:20, «Και να, είμαι μαζί σας όλες τις ημέρες μέχρι τη συντέλεια του αιώνα». Αυτή δεν είναι μια υπόσχεση υπό όρους, βασισμένη στην απόδοσή μας, στην πιστότητά μας, στην πνευματικότητά μας.
Είναι μια απρόσδετη υπόσχεση βασισμένη στο χαρακτήρα του, στον λόγο του, στη δέσμευσή του σε εκείνους που επέλεξε. Λοιπόν, σήμερα, αν αισθάνεστε απομονωμένοι, ανήσυχοι, παρεξηγημένοι, να ξέρετε ότι αυτά μπορεί να είναι τα πιο σαφή σημάδια ότι έχετε επιλεγεί από τον Θεό. Αν αντιμετωπίζεις εξωτερική αντίσταση, εσωτερική σύγκρουση, κλειστές πόρτες, να ξέρεις ότι αυτά μπορεί να είναι οι ισχυρότερες ενδείξεις ότι έχεις κληθεί για ένα θεϊκό σκοπό. Αν βιώνεις ανθρώπινη απόρριψη, άδικη κριτική, σκληρή κρίση, να ξέρεις ότι αυτά μπορεί να είναι οι πιο ισχυρές επιβεβαιώσεις ότι έχεις διαχωριστεί για τη δόξα του Θεού. Μην υποχωρήσεις, μην συγκρίνεσαι, μην τα παρατήσεις. Όπως ο Παύλος προτρέπει στη Γαλατών 6-9, και ας μην κουραζόμαστε να κάνουμε το καλό, διότι θα θερήσουμε στον καιρό μας αν δεν αποκάμουμε. Υπάρχει μια υπόσχεση για συλλογή, υπάρχει μια εγγυημένη ανταμοιβή, υπάρχει ένα στέμμα που σου περιμένει. Αλλά αυτά έρχονται στον καιρό τους, τον καιρό που έχει ορίσει ο Θεός, όχι τον καιρό που επιβάλλουν οι ανθρώπινες προσδοκίες ή η φυσική μας ανυπομονησία. Και η προϋπόθεση είναι σαφής: αν δεν αποκάμουμε. Αυτό δεν είναι μια απειλή, αλλά μια ενθάρρυνση. Δεν είναι ένα επιπλέον βάρος, αλλά μια εμπνευσμένη κίνητρο. Δεν είναι μια νομικιστική απαιτήση, αλλά μια κλίση για επιμονή βασισμένη στη χάρη. Όπως ο συγγραφέας της προς Εβραίους μας προτρέπει στην Εβραίους 12:1-3. Όπως ο Ιωάννης γράφει στην Ά Ιωάννη 3:2. Αγαπητοί, τώρα είμαστε παιδιά του Θεού και δεν έχει φανερωθεί ακόμα τι θα είμαστε. Ξέρουμε όμως ότι όταν θα φανερωθεί θα είμαστε όμοιοι με Αυτόν, γιατί θα Τον δούμε όπως είναι. Αυτή είναι η τελική ελπίδα εκείνων που έχουν επιλεγεί από τον Θεό. Θα είμαστε όμοιοι με τον Χριστό. Όχι μόνο ηθικά, αν και αυτό είναι μέρος. Όχι μόνο πνευματικά, αν και αυτό είναι κεντρικό. Αλλά πλήρως, σε σώμα, ψυχή και πνεύμα, μεταμορφωμένοι στην εικόνα εκείνου που μας δημιούργησε, μας κάλεσε, μας επέλεξε, μας διαχώρισε, μας στηρίζει και θα μας δοξάσει. Άρα σήμερα, αν νιώθεις αυτή την εσωτερική αναταραχή, αυτή την αίσθηση ότι είσαι διαφορετικός, αυτή την ενόχληση με το κοινό, να ξέρεις ότι μπορεί να είναι το πιο σαφές σημάδι ότι έχεις επιλεγεί από τον Θεό. Και αν αντιμετωπίζεις εξωτερική αντίσταση, εσωτερική σύγκρουση, κλειστές πόρτες, να ξέρεις ότι αυτά μπορεί να είναι οι ισχυρότερες ενδείξεις ότι έχεις κληθεί για ένα θεϊκό σκοπό. Μην αγνοήσεις αυτή την κλίση, μην υποτιμήσεις αυτά τα σημάδια, μην σιωπήσεις αυτή την εσωτερική φωνή. Αντίθετα, απάντησε όπως ο Σαμουήλ: «Μίλησε, Κύριε, γιατί ο δούλος σου ακούει». Σαμουήλ 3:9. Απάντησε όπως ο Ισαΐας: «Ιδού εγώ απέστειλον». Ο Ισαΐας 6:8. Απάντησε όπως η Μαρία: «Ιδού η δούλη του Κυρίου, ας γίνει σε μένα κατά το ρήμα σου». Λουκάς 1:38. Γιατί εκείνοι που έχουν επιλεγεί από τον Θεό δεν περπατούν ποτέ μόνοι. Ποτέ δεν αγωνίζονται με τις δικές τους δυνάμεις. Ποτέ δεν εξαρτώνται από τους δικούς τους πόρους. Όπως ο Παύλος δηλώνει στη Φιλιππισίους 4:13, όλα μπορούν μέσω εκείνου που με ενδυναμώνει. Και όπως αναπτύσσει στη Β' Κορινθίους 12:9-10, μετά από 3 φορές που οικέτευσε για την αφαίρεση του αγκάθου στη σάρκα του και μου είπε: «Η χάρη μου είναι αρκετή για σένα, γιατί η δύναμή μου τελειοποιείται στην αδυναμία. Γι' αυτό με μεγάλη χαρά θα καυχηθώ περισσότερο για τις αδυναμίες μου, ώστε η δύναμη του Χριστού να επαναπάβεται πάνω μου. Γι' αυτό ευχαριστιέμαι στις αδυναμίες, στις προσβολές, στις ανάγκες, στις διωγμούς, στις θλίψεις, για χάρη του Χριστού. Γιατί όταν είμαι αδύναμος, τότε είμαι δυνατός». Αυτή είναι η παράδοξη αλήθεια της Βασιλείας. Η αδυναμία μας γίνεται η σκηνή για την επίδειξη της δύναμης του Θεού. Οι περιορισμοί μας γίνονται η οθόνη για την επίδειξη της επάρκειας του Θεού. Τα αδύνατα για μας γίνονται η ευκαιρία για την εκδήλωση των θαυμάτων του Θεού. Και γι' αυτό ο Παύλος μπορεί να δηλώσει: «Με μεγάλη χαρά θα καυχηθώ περισσότερο για τις αδυναμίες μου».
όχι από πνευματικό μαζοχισμό, όχι από σύμπλεγμα μάρτυρα, όχι από φαταλιστική παθητικότητα, αλλά ώστε η δύναμη του Χριστού να επαναπάβεται πάνω μου. Αυτή είναι η στάση εκείνων που έχουν κατανοήσει το μυστήριο της Θείας Εκλογής. Οι αδυναμίες μας δεν είναι εμπόδια για την εκπλήρωση του σκοπού του Θεού. Είναι ευκαιρίες για την επίδειξη της δύναμης του Θεού. Γι' αυτό ο Θεός συχνά επιλέγει αυτό που ο κόσμος θεωρεί αδύναμο, ασήμαντο, περιφρονημένο, όπως γράφει ο Παύλος στην Άσα Κορινθίους 1:26-29. «Αδελφοί, ιδέτε την κλίση σας, διότι δεν είναι πολύ σοφή κατά σάρκα, δεν είναι πολύ δυνατή, δεν είναι πολύ ευγενής, αλλά τα μωρά του κόσμου εξέλεξε ο Θεός για να κατεσχύνει τους σοφούς, και τα ασθενή του κόσμου εξέλεξε ο Θεός για να κατεσχύνει τα ισχυρά και τα αγενή του κόσμου, και τα εξουθενημένα εξέλεξε ο Θεός και τα μη όντα για να καταργήσει τα όντα, ώστε να μην καυχάτε κανένα κτίσμα μπροστά στο Θεό». Παρατηρήστε τον σκοπό, ώστε να μην καυχάτε κανένα κτίσμα μπροστά στο Θεό. Ο Θεός επιλέγει αυτό που ο κόσμος θεωρεί ασθενές, όχι επειδή έχει μία αυθαίρετη προτίμηση για την αποτυχία, αλλά επειδή ξέρει ότι εκείνοι που θεωρούνται ασθενείς από τον κόσμο είναι πιο πιθανό να εξαρτώνται πλήρως από Αυτόν. Εκείνοι που θεωρούνται ανόητοι από τον κόσμο είναι πιο πιθανό να εμπιστεύονται πλήρως τη σοφία Του. Εκείνοι που θεωρούνται αγενείς από τον κόσμο είναι πιο πρόθυμοι να δοξάζονται αποκλειστικά σε Αυτόν. Και αυτό είναι το μυστικό εκείνων που έχουν επιλεγεί από τον Θεό. Έχουν μάθει να δοξάζονται όχι στις δικές τους δυνάμεις, αλλά στις αδυναμίες τους, όχι στις δικές τους ικανότητες, αλλά στην εξάρτησή τους από τον Θεό, όχι στις δικές τους επιτυχίες, αλλά στη χάρη του Θεού που τους ενδυναμώνει, όπως δηλώνει ο Παύλος στην Άνα Κορινθίους 1:30-31. «Εσείς όμως είστε από Αυτόν, σε Χριστό Ιησού, ο οποίος έγινε για μας σοφία από τον Θεό και δικαιοσύνη και αγιασμός και απολύτρωση, ώστε, όπως είναι γραμμένο, ο καυχόμενος ας καυχάται στον Κύριο». Εκείνοι που έχουν επιλεγεί από τον Θεό έχουν μάθει να δοξάζονται αποκλειστικά στον Κύριο. Όχι στα πνευματικά τους χαρίσματα, αλλά στον δότη των χαρισμάτων. Όχι στις μυστικές τους εμπειρίες, αλλά στο αντικείμενο της λατρείας τους. Όχι στη θεολογική τους γνώση, αλλά στο πρόσωπο που γνωρίζουν στενά. Όχι στις υπουργικές τους επιτυχίες, αλλά στον Κύριο που υπηρετούν πιστά. Και αυτή είναι η πρόσκληση που σας απευθύνω σήμερα. Αναγνωρίστε τα σημάδια της Θείας Επιλογής στη ζωή σας. Μην τα αγνοείτε, μην τα υποτιμάτε, μην τα σιωπάτε. Αντίθετα, αγκαλιάστε τα ως ενδείξεις του χεριού του Θεού πάνω σας. Δεχτείτε τα ως επιβεβαιώσεις της κλήσης του Θεού για εσάς. Λάβετε τα ως επικυρώσεις του σκοπού του Θεού μέσα από εσάς. Και θυμηθείτε, αυτό που αισθάνεστε βαθιά μέσα σας, αυτός ο διαχωρισμός, αυτή η κραυγή, αυτή η αναταραχή, είναι το σημάδι ότι έχετε επιλεγεί. Και εκείνος που έχει επιλεγεί δεν περπατάει όπως οι άλλοι, δεν μιλάει όπως οι άλλοι, δεν ζει όπως οι άλλοι. Περπατάει με σκοπό, μιλάει με χρήσμα, ζει με κατεύθυνση. Αυτό είναι το σημάδι. Μην το αγνοείτε, μην το περιφρονείτε, μην το αμφισβητήσετε. Ο Θεός σας επέλεξε και εκείνον που επιλέγει τον στηρίζει, και εκείνον που στηρίζει το χρησιμοποιεί, και εκείνον που χρησιμοποιεί τον δοξάζει, και εκείνον που δοξάζει εκδηλώνει τη δόξα του σε έναν κόσμο που απελπισμένα χρειάζεται να δει το φως μέσα στο σκοτάδι, την αλήθεια μέσα στα ψέματα, την ελπίδα μέσα στην απελπισία, την αγάπη μέσα στο μίσος. Εσείς είστε αυτό το φως. Εσείς είστε αυτή η αλήθεια, εσείς είστε αυτή η ελπίδα, εσείς είστε αυτή η αγάπη. Όχι επειδή είστε ειδικοί από μόνοι σας, αλλά επειδή έχετε επιλεγεί από εκείνον που είναι το φως του κόσμου, η αλήθεια ενσαρκωμένη, η ελπίδα της δόξας, η αγάπη προσωποποιημένη. Ας μεταμορφώσει αυτή η αλήθεια την κατανόησή σας για κάθε απόρριψη που έχετε υποστεί, για κάθε πόρτα που έχει κλείσει, για κάθε σχέση που έχει σπάσει.
Υπάρχει ένας σκοπός πίσω από κάθε δάκρυ που έχετε χύσει. Ακόμα και όταν όλα φαίνονται χαμένα, όταν το σκοτάδι είναι τόσο πυκνό που δύσκολα μπορείτε να δείτε το χέρι σας μπροστά στα μάτια σας, ξέρετε ότι δεν υπάρχει σκοτάδι που να μπορεί να σβήσει τη φλόγα της Θείας Επιλογής. Όπως είναι γραμμένο στο Ιωάννη 1:5, το φως λάμπει στο σκοτάδι και το σκοτάδι δεν το κατέλαβε. Αυτή είναι η πραγματικότητα εκείνων που έχουν επιλεγεί από τον Θεό. Είναι φορείς του Θείου φωτός σε έναν κόσμο σκοταδιού. Και δεν έχει σημασία πόσο πυκνό είναι το σκοτάδι, πόσο καταπιεστικό είναι, πόσο απελπιστική φαίνεται η κατάσταση, το φως πάντα επικρατεί, πάντα νικά, πάντα θριαμβεύει, γιατί τελικά αυτό είναι το θεϊκό κάλεσμα. Να είσαι φορέας του φωτός του Χριστού σε έναν κόσμο που απελπισμένα έχει ανάγκη από αυτό το φως. Να είσαι κανάλι της χάρης του Χριστού σε μια κοινωνία που επίγουσα χρειάζεται αυτή τη χάρη. Να είσαι πρεσβευτής της αγάπης του Χριστού σε έναν πολιτισμό που λαχταρά για αυτή την αγάπη. Και δεν υπάρχει πιο υψηλό κάλεσμα. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο προνόμιο. Δεν υπάρχει πιο υπέροχη τιμή. Όπως ο Πέτρος δηλώνει στην Μέζε Πέτρου 2:9. Εσείς όμως είστε εκλεκτό γένος, βασιλικό ιερατείο, άγιο έθνος, λαός που ανήκει αποκλειστικά στον Θεό, για να διακηρύξετε τις αρετές εκείνου που σας κάλεσε από το σκοτάδι στο θαυμάσιο φως του. Αυτό είναι το κάλεσμά σας, αυτή είναι η ταυτότητά σας, αυτός είναι ο σκοπός σας. Μην το αγνοήσετε, μην το υποτιμήσετε, μην το σιωπήσετε. Αντίθετα, αγκαλιάστε το με όλη τη δύναμη της ύπαρξής σας, με όλο το πάθος της καρδιάς σας, με όλη την αποφασιστικότητα της θέλησής σας. Γιατί όποιος έχει επιλεγεί από το Θεό ποτέ δεν περπατά μόνος. Ποτέ δεν παλεύει με τις δικές του δυνάμεις. Ποτέ δεν εξαρτάται από τους δικούς του πόρους. Όπως ο Μωυσής δήλωσε στους Ισραηλίτες στο Δευτερονόμιο 31:6. Να είστε ισχυροί και θαραλέοι, μη φοβάστε ούτε να τρομάζετε μπροστά τους, γιατί ο Κύριος, ο Θεός σας, είναι αυτός που θα πάει μαζί σας, δεν θα σας αφήσει, ούτε θα σας εγκαταλείψει. Αυτή είναι η υπόσχεση για όλους όσους έχουν επιλεγεί από τον Θεό. Αυτός πηγαίνει μαζί μας. Δεν θα μας αφήσει, δεν θα μας εγκαταλείψει. Και αν ο Θεός είναι με εμάς, ποιος θα είναι εναντίον μας? Λοιπόν, προχωρήστε με αυτοπεποίθηση. Προελάτε με θάρρος. Προχωρήστε με αποφασιστικότητα, ξέροντας ότι τα σημάδια που αισθάνεστε, αυτός ο διαχωρισμός, αυτή η κραυγή, αυτή η αναταραχή, είναι τα σημάδια της Θείας Επιλογής πάνω στη ζωή σας. Και όποιον επιλέγει ο Θεός τον εξοπλίζει. Και όποιον εξοπλίζει τον χρησιμοποιεί. Και όποιον χρησιμοποιεί τον δοξάζει. Για τη δόξα του ονόματός του, για την προώθηση της βασιλείας του, για την εκπλήρωση του αιώνιου σκοπού του.